αρέσεις για το χωρισμό, αλλά και όλο το δικό μας αποκλειστικό ρεπορτάζ για τις εξελίξεις του πρώην ζευγαριού. Power. Πάμε το δούμε. Πώς έχει χάθει μια τόσο δυνατή αγάπη σαν κι αυτή. Ο προφητικός χωρισμός και τα κλάματα της Τζένης Παλατσινού στο πλατό λίγο πριν από την ανακοίνωση. Η Τζένη Παλατσινού, όπως βλέπετε, ξεσπά σε λυγμούς με το τραγούδι της Μαρίας Έλενας Κυριάκου που μιλάει για χωρισμό. Όταν ο Πέτρος Κωστόπουλος την πλησιάζει για να την καθησυχάσει, εκείνη τον αποφεύγει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλα στα όνειρα να γίνει. Και στο κλείσιμο όμως αποφεύγει να κοιτάξει την κάμερα. Κλείνει το μικρόφωνο της, σκουπίζει τα δάκρυά της και αγκαλιάζει τους συνεργάτες της. Αγάπησαν κι αυτοί. Ο Δημήτρης Ουγγαρέσος στην εκπομπή Μίλα και στην Τατιάνα Στεφανίδου αναφέρθηκε στον χωρισμό. Ήταν κάτι που το ξέρατε. Θα προτιμήσω να μην πω. Θα είναι από τις ερωτήσεις που δεν θα απαντήσω. Δεν απαντάς ούτε στο αν το ήξερες ή όχι. Άρα το ήξερες. Το πρώην ζευγάρι έχει αποφασίσει να μην μιλήσει προς το παρόν για την αιτία που οδήγησε στο χωρισμό. Πρώτο θέμα συζήτησης είναι στη showbiz, πώς ενώ εμφανίζονται πιασμένοι χέρι-χέρι, λίγες ώρες αργότερα στέλνουν την ανακοίνωση του χωρισμού και φεύγουν για ξεχωριστές διακοπές. Εκείνος στη Μύκονο με τον γιο τους και εκείνη στην Πάτμο με τις κόρες τους. Τα σενάρια δίνουν και παίρνουν. Κάποια όμως, όπως μαθαίνουμε από το περιβάλλον τους, τους έχουν κάνει έξαλλους. Ποιος είδε τον Κωστόπουλο και δεν φοβήθηκε. Γυάλισε το μάτι του όταν έφτασαν στα αυτιά του τα δημοσιεύματα ότι ο χωρισμός τους γίνεται για λόγους φοροδιαφυγής. Σίγουρα δεν μπορούμε να είμαστε μέσα στο μυαλό του Πέτρου και της Τζέννης, όμως ένα ζευγάρι που έχει αφιερώσει τη ζωή του σε μια κοινή πορεία, από το περιβάλλον του ακούγεται ότι δεν είναι και πολύ εντάξει με αυτά που ακούγονται για το συγκεκριμένο γάμο. Όπως μάθαμε, η Τζένη Παλατσινού είναι ιδιαίτερα στεναχωρημένη, γιατί όπως μας είπαν στενά της πρόσωπα, τέτοια δημοσιεύματα για χωρισμό, μούφα και βιτρίνα, προκειμένου να γλιτώσουν την περιουσία τους από τα δόντια της εφορίας, αμαυρώνουν το όνομα της οικογένειάς της. Οι τελευταίες πληροφορίες που θέλουν το ζευγάρι να χωρίζει για λόγους εφορίας ή για λόγους χρεών σε τρίτους είναι από κύματα επιστημονικής φαντασίας. Εδώ και 4 περίπου μήνες πριν τελειώσει η σεζόν, ζούσαν ήδη κάτω από διαφορετικές στέγες. Ήδη οι επιχειρήσεις οι οποίες τρέχει η οικογένεια στο διαδίκτυο είναι όλες στο όνομα της Τζένης Παλατσινού εδώ και πάρα πολύ καιρό. Υπάρχουν δημοσιεύματα που θέλουν το ζευγάρι να έχει βάλει μεσίτη για να πουληθεί το σπίτι του στην Φιλοθέη, που αντικρούονται όμως με τις πληροφορίες που θέλουν το σπίτι να είναι υποθηκευμένο στην τράπεζα. Πώς μπορείς να βάλεις μεσίτη για ένα σπίτι το οποίο ήδη είναι υποθηκευμένο από την τράπεζα? Ο Πέτρος Κωστόπουλος παραμένει στο σπίτι παρά το γεγονός ότι είναι υποθηκευμένο από την τράπεζα, κατόπιν συμφωνίας που είχε κάνει ο ίδιος και ρύθμισης να πληρώνει χρήματα αντί ενοικίου, έτσι ώστε να μένει μέσα στο σπίτι για να μην μετακινηθεί η οικογένεια και η των παιδιών. Το τι θα γίνει από το Σεπτέμβριο και μετά το γνωρίζουν μόνο οι ίδιοι. Σε ό,τι αφορά το διαζύγιο, δεν το έχουν βάλει μπροστά προς το παρόν. Όπως μάθαμε, θα είναι κοινή συνενέση, αφού έχουν άριστες σχέσεις μεταξύ τους και δεν θα υπάρξει καμία δικαστική κόντρα στο μοίρασμα της όποιας περιουσίας. Πέτρος Κωστόπουλος, Τζένη Παλατσινού. Χωριστά στη ζωή, χωριστά και στην TV. Η πληροφορία μόλις έσκασε. Η πρόταση που είχε κάνει ο Πέτρος για το βραδινό σοου στη Μέγκα έχει να βαγίσει. Δεν πρόκειται το κανάλι να σκεφτεί αυτό το ενδεχόμενο, όπως διαβάζουμε στο τηλεοπτικό ρεπορτάζ του Flylight. Ωστόσο, η Τζένη κατέθεσε μια δικιά της πρόταση για εκπομπή, που έχει να κάνει με θεματολογία μορφιάς. Πρόκειται να τη δούμε στον αέρα και στους δείκτες μας την ερχόμενη σεζόν. Αυτά λοιπόν, αυτές είναι οι πληροφορίες και το ρεπορτάζ. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι αυτό ακόμα. Αυτό που τους έχει ενοχλήσει, έχουμε μάθει από το περιβάλλον τους, είναι αυτά που λένε για χωρισμό μούφα για να γλιτώσουν από τα δόντια της εφορίας, ότι πλακώνονται συνέχεια. Παιδιά, και δηλαδή, δεν έχουν καλές σχέσεις. Μία έτσι παρακαλώ, γιατί λογιστικά μου διαφεύγει αυτό.
Όποιος χωρίζει γλιτώνει κάτι από την εφορία. Νομίζω πως ναι. Εγώ ξέρω ότι όποιος παντρεύεται γλιτώνει κάτι από την εφορία. Νομίζω πως ναι. Τελικά τι είσαι, για να ξέρω, θα παντρευτώ ή θα χωρίσω. Άμα χωρίζει, νομίζω ότι γλιτώνει κάποια χρήματα. Γιατί ενώ άμα κάνει κοινή φορολογική, ας πούμε, δήλωση. Αυτό πάλι δεν είναι παραπάνω. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνει κοινή φορολογική δήλωση. Ναι, σίγουρα. Γιατί εγώ δεν μπορώ να καμία σχέση με τα λεφτά του άντρα μου και ο άντρα μου.